Δυστυχώς, ένας πόλεμος ο οποίος γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο έχει περιέλθει σε δεύτερη μοίρα, ακόμα και στα ευρωπαϊκά ΜΜΕ, όπου δεν έχουν εκλογές. Σκοτώνονται άνθρωποι, έχουμε ξεπεράσει τις 430 ημέρες από την έναρξή του. Είμαστε αναμονή της μεγάλης αντεπίθεσης, η οποία έχει ήδη ανακοινωθεί των Ουκρανών, προκειμένου να απελευθερώσουν κάποια τμήματα των εδαφών τους. Υπάρχουν μαρτυρίες πλέον καταγεγραμμένες για εγκλήματα από αιχμαλώτους Ρώσους, για τρομερά εγκλήματα πολέμου. Δυστυχώς ούτε αυτά έχουν περάσει στην ελληνική κοινή γνώμη. Και βεβαίως η Ρωσία από την άλλη πλευρά προχωρεί στην ανοικοδόμηση των καταστραμμένων περιοχών της Ουκρανίας που έχει καταλάβει, όπως τη Μαριούπολη, και προσπαθεί να τις ενσωματώσει. Ταυτόχρονα ρίχνει όλο και περισσότερους άνδρες στο μέτωπο, στην πρώτη γραμμή. Υπάρχουν πληροφορίες από τη μία και από την άλλη πλευρά για εκατόμβες θυμάτων μεταξύ των γραμμών του αντιπάλου. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τι ισχύει ακριβώς. Πάντως σκοτώνονται άνθρωποι αυτή τη στιγμή, επειδή κατ' ουσίαν το θέλησε ένας και μόνος πολιτικός ηγέτης. Από εδώ και στο εξής, η Δύση ενισχύει την Ουκρανία σε σημαντικό βαθμό, κυρίως όμως οι Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Ουκρανοί διαμαρτύρονται ότι δεν υπάρχουν τα όπλα που τους δίνουν και θέλουν περισσότερα προκειμένου να απελευθερώσουν τα εδάφη τους. Διότι αν πέσει η Ουκρανία, λέει το Κίεβο και ο πρόεδρος Ζελένσκι, θα ακολουθήσουν και άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Είμαστε σε μια καμπή του πολέμου. Υπάρχουν φωνές στην Ευρωπαϊκή Υπήρο που λένε να σταματήσει ο πόλεμος, και ο Πάπας αναμένεται να προβεί σε μια ειρηνευτική πρωτοβουλία, να αναλάβει μια ειρηνευτική πρωτοβουλία. Οι προτάσεις της Κίνας λένε να υπάρξει ανακοχή, αλλά να διατηρήσουν οι εμπόλεμοι τις γραμμές τους. Που σημαίνει οι Ρώσοι να κρατήσουν τα εδάφη τα οποία έχουν καταλάβει. Και καταλαβαίνετε τι κίνδυνο αυτό εγκυμονεί για τον ελληνισμό, διότι έχουμε το θέμα της κατεχόμενης Κύπρου, και αν υπάρχει αναγνώριση μεταβολής εδαφών με τη βία, υπάρχει τεράστιο θέμα με την Κύπρο. Θα το ζητήσουν κάποια στιγμή και οι Τούρκοι να συμβεί το ίδιο. Ήδη προσπαθούν μέσω ενός οργανισμού τουρκόφωνων κρατών να πετύχουν αναγνώριση του ψευδοκράτους. Ναι. Άρα είμαστε σε μια κρίσιμη καμπή. Για την ώρα το Κίεβο δεν αποδέχεται την πρόταση της Κίνας, διότι σημαίνει απώλεια των εδαφών που έχουν καταλάβει οι Ρώσοι. Βεβαίως δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον, εάν πάψει η δυτική βοήθεια ή εάν ιτηθούν οι Ουκρανοί στο πεδίο της μάχης. Όλα τα σενάρια είναι ανοιχτά. Από την άλλη πλευρά όμως φαίνεται ότι και οι Ρώσοι αντιμετωπίζουν πάρα πολύ σοβαρές και βλέπουμε ότι και στον κόσμο σιγά σιγά οι σύμμαχοί τους πάβουν να είναι τόσο εκδηλωτικοί υπέρ της Μόσχας.